Και αυτή, Μιχάλη, ήταν και η πρώτη τοποθέτηση του Τούρκου Προέδρου μετά την ανάφλεξη στη Συρία. Ο Ταγίπ Ερντογάν δήλωσε πως η Τουρκία παρακολουθεί τις εξελίξεις και όπως πάντα είναι έτοιμη, όπως ανέφερε, να κάνει το χρέος της για να σβήσει η φωτιά στην περιοχή. Θέλει λοιπόν να παίξει ρόλο πυροσβέστη ο Ερντογάν, την ώρα που, όπως είπες, κατηγορείται ότι στηρίζει τους τρομοκράτες. Και μάλιστα, Μιχάλη, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης κυκλοφορεί και μια φωτογραφία από το Χαλέπι, μπορούμε να τη δούμε, με την τουρκική σημαία να είναι τοποθετημένη στο κάστρο της πόλης, στην Ακρόπολη του Χαλεπίου. Όπως ακούσαμε τώρα, η Άγκυρα επιθυμεί πραγματοποίηση μιας τριμερούς συνάντησης με την Τεχεράνη και τη Μόσχα για να αποφασίσουν οι τρεις αυτοί παίκτες για το μέλλον της Συρίας, χωρίς όμως τη συμμετοχή της Συρίας, έτσι. Ο Βλαντιμίρ Πούτιν είχε νωρίτερα και τηλεφωνική επικοινωνία με τον πρόεδρο του Ιράν, με τους δύο συμμάχους του Άσαντ να εκφράζουν την ανεφόρον υποστήριξή του στο καθεστώ. Ο δε Ιρανός πρόεδρος έκανε λόγο για ένα επικίνδυνο σχέδιο ΗΠΑ και Ισραήλ που εκτελείται αυτή τη στιγμή, όπως μια άλλη διάσταση, η ανάφλεξη στη Συρία και όλα αυτά που παρακολουθούμε επηρεάζουν, Παύλο, και τις μεταναστευτικές ροές και ειδικότερα την πολιτική των επιστροφών. Ένα θέμα στο οποίο επένδυσε πάρα πολλά και η Κύπρος. Ακριβώς. Υπενθυμίζω ότι ήταν λόγω του εμφυλίου στη Συρία που τα προηγούμενα χρόνια είχαμε αυτές τις άνευ προηγουμένου μαζικές αφήξεις μεταναστών από τη Συρία στην Κύπρο. Παρά τα αποτελεσματικά μέτρα που έχει λάβει ήδη η κυβέρνηση σε συνεργασία και με άλλα κράτη, όπως η συμφωνία με το Λίβανο, για παράδειγμα, για την αναχαίρεση των ροών, αυτό που επιδιώκει, όπως είπες, μέσω των θεσμών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι ο αποχαρακτηρισμός κάποιων περιοχών της Συρίας ώστε να θεωρούνται ασφαλείς και έτσι να επιτρέπονται οι επιστροφές. Κάτι που, αν ήταν προηγουμένως δύσκολο να γίνει, οι τελευταίες εξελίξεις μόνο δυσκολότερες συνθήκες δημιουργούν, Μιχάλη, αν όχι ένα νέο κύμα μεταναστευτικών ροών από την εμάσουσα χώρα.